Η ενδοοικογενειακή βία είναι ένα έγκλημα που τιμωρείται από τις διατάξεις του Συντάγματος. Κάθε είδους βίας ή κακοποίησης, ψυχολογικής, σωματικής, σεξουαλικής και συναισθηματικής, διώκεται από τον νόμο. Η πανδημία εκτόξευσε τα περιστατικά ενδοοικογενειακής βίας. Το 43% των γυναικών στην Ευρωπαϊκή Ένωση έχουν βιώσει κάποια μορφή ψυχολογικής βίας από τον σύντροφό τους από την ηλικία των 15. Το 12% των γυναικών έχει υποστεί κάποιο περιστατικό ή μορφή σεξουαλικής βίας από κάποιον ενήλικα πριν την ηλικία των 15, που αντιστοιχεί σε περίπου 21 εκατομμύρια γυναίκες. Και το 5% των γυναικών στην Ευρωπαϊκή Ένωση έχει πέσει θύμα βιασμού από την ηλικία των 15, δηλαδή 1 στις 20 γυναίκες. Μόνο τη χρονιά 2021 καταμετρήθηκαν 13 γυναικοκτονίες, ενώ το πρώτο εξάμηνο του 2021 η γραμμή SOS 15900 δέχτηκε σχεδόν 3.000 κλήσεις που αφορούσε περιστατικά ενδοοικογενειακής βίας. Γενικά στερεότυπα θέλουν την ίδια τη γυναίκα να προκαλεί την κακοποίησή της. Το βασικό χαρακτηριστικό των δραστών είναι η υποτίμηση της γυναίκας. Υπάρχει η σχέση εξουσιαζόμενου και εξουσιαστή, όπου δεν υφίσταται μια ισότιμη σχέση. Πολλές γυναίκες θεωρούν ότι ευθύνονται για την κακοποιητική συμπεριφορά του συντρόφου τους, είτε γιατί μεγάλωσαν έτσι, είτε γιατί έτσι τις έπεισαν ότι είναι. Ο δράστης την έχει πείσει ότι αυτός είναι ο κόσμος της και όλα περιστρέφονται γύρω του. Αυτός είναι ακόμα ένας σημαντικός λόγος που οι γυναίκες διστάζουν να φύγουν. Κύριες μορφές κακοποίησης είναι η σωματική κακοποίηση, δηλαδή κάθε είδους τραυματισμοί και κακώσεις που δεν οφείλονται σε ατυχήματα, η σεξουαλική κακοποίηση, η ψυχολογική και λεκτική κακοποίηση που περιλαμβάνει συναισθήματα απόρριψης, απομόνωσης, υποτίμησης, καθώς και προσβλητικών χαρακτηρισμών. Επίσης, υπάρχει η κοινωνική, οικονομική και συναισθηματική κακοποίηση. Σχεδόν όλες οι γυναίκες του κόσμου έχουν να διηγηθούν από ένα περιστατικό παρενόχλησης ή βίας. Δεν έχει σημασία από ποια χώρα προέρχονται, από ποιο οικονομικό ή πολιτισμικό υπόβαθρο, το γεγονός αυτό παραμένει να μας θυμίζει την πραγματικότητα που αντιμετωπίζει ακόμα η κάθε γυναίκα. Οι στατιστικές της εκάστοτε αστυνομίας δεν αφήνουν κανένα περιθώριο για αμφισβήτηση. Η συμπεριφορά αυτή καταπατά τα βασικά δικαιώματα του γυναικείου φύλου και του στερεί ελευθερίες συνταγματικά κατοχυρωμένες. Γιατί μπορεί μεν να έχει κάθε γυναίκα το δικαίωμα να εκφράζεται και να κυκλοφορεί ελεύθερα, αλλά πόσες είναι αυτές που τολμούν αψηφώντας τις συνέπειες? Οι περισσότερες γυναίκες δεν γνωρίζουν καν ότι υπάρχει τρόπος να αμυνθούν, να μπορέσουν να κάνουν αυτά που θέλουν ελεύθερα, χωρίς να φοβούνται, λαμβάνοντας απαραίτητες προφυλάξεις και μαθαίνοντας πώς να προστατεύονται. Δεν έχουν λάβει ποτέ τους κάποια ενημέρωση για αυτό το θέμα. Δεν έχουν προετοιμαστεί ούτε από την οικογένειά τους, ούτε από το σχολείο τους, ούτε από το κοινωνικό τους περίγυρο. Αντίθετα, ο ρόλος παραμένει ίδιος εδώ και αιώνες. Αυτός της παθητικής γυναίκας που το μόνο που μπορεί να κάνει είναι να υπομένει, δηλαδή ο ρόλος του θύματος. Όμως, μέσω των πράξεών τους, των λόγων τους και των κινήσεών τους πρέπει να δηλώνουν αυτοπεποίθηση για να λένε «Όχι σε εμένα, εγώ δεν είμαι θύμα». Αυτό μπορεί να επιτευχθεί μέσω της αυτοάμυνας. Η αυτοάμυνα προέρχεται από τη λέξη αυτός η άμυνα, είναι το δικαίωμα να υπερασπίζεται κανείς τη ζωή του ή τη σωματική κυριότητά του εν όψη δεδομένου κινδύνου ή απειλής. Η αυτοάμυνα είναι ένα πολύ σημαντικό και πολύπλευρο αντικείμενο. Υπάρχουν και πολεμικές τέχνες που διδάσκουν αυτοάμυνα. Μερικές από αυτές είναι το καράτε, το ζιου-ζίτσου, το τάικουντο, το κράβ μαγιά, το αίκιτο, το μουάι τάι, πυγμαχία και το τσίτ κουνεντό. Ένα από αυτά είναι το kickboxing. Είναι μία από τις πιο γνωστές πολεμικές τέχνες, στην οποία επιτρέπεται να χρησιμοποιηθούν χέρια, γόνατα και λεκτίσματα. Μέσω αυτών μαθαίνουμε να είμαστε γρήγοροι και τα χτυπήματά μας να είναι αποτελεσματικά.
Πάμε Μαριάννα. 1, 2. Μπράβο ρε Μαριάννα, πολύ καλή. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Ωραία. Much later. Thousands of tears later. Τα χέρια πάνω Μαριάννα μου. 1, 2. 1, 2. 1, τα χεράκια πάνω. 2. Ωραία. Τώρα έχει όλη την κίνηση. Oh, sorry. Τώρα θέλω εσύ σάκο Μαρία μου και Μαριάννα εσύ στο άλλο σάκο. Έτοιμες? Δεν ξέρω